Το 50 με 70% της καθημερινότητας ενός νευροχειρουργού είναι η χειρουργική της σπονδυλικής στήλης. Και όταν λέμε σπονδυλική στήλη, τι εννοούμε? Εννοούμε τον αυχένα, τη μέση και τη θωρακική μοίρα. Πολλοί με πρόβλημα στις συγκεκριμένες περιοχές επισκέπτονται ορθοπαιδικό, παίρνουν φάρμακα για μήνες και τελικά καταλήγουν στον νευροχειρουργό όταν πλέον το πρόβλημα έχει προχωρήσει πολύ και ο πόνος είναι αφόρητος. Ο νευροχειρουργός έχει εκπαιδευτεί να αναγνωρίζει πότε το πρόβλημα μπορεί να αντιμετωπιστεί συντηρητικά και πότε πρέπει να αντιμετωπιστεί χειρουργικά, έτσι ώστε να μην χαθεί πολύτιμος χρόνος. Εάν τελικά χρειάζεται χειρουργική επέμβαση στη σπονδυλική στήλη, στη μέση των αυχένα, είναι πολύ πιθανό να την πραγματοποιήσει νευροχειρουργός. Γι' αυτό χρειάζεται ο ίδιος να γνωρίζει την περίπτωσή σου από την αρχή. Άρα, πότε έρχεσαι σε νευροχειρουργό? Όταν έχεις πόνο στη μέση σου και ο πόνος αυτός κατεβαίνει σε όλο σου το πόδι, έχεις δηλαδή ισχυαλγία, και αν έχεις πόνο στον αυχένα σου και ο πόνος αυτός κατεβαίνει κατά μήκος όλου του χεριού σου, δηλαδή έχεις αυχενική ριζίτιδα. Και φυσικά όταν υπάρχει έντονο μούδιασμα και μεγάλη μυϊκή αδυναμία στο χέρι ή στο πόδι. Όλες οι ειδικότητες της ιατρικής συνεργαζόμαστε για ένα και μόνο λόγο: να δοθεί η σωστή λύση στο σωστό χρόνο για σένα. Εσείς οι νευροχειρουργοί θα μας χειρουργήσετε κατευθείαν. Το ότι έχει τον όρο χειρουργική δεν σημαίνει ότι όποιος πάει στον νευροχειρουργό θα μπει κατευθείαν στο χειρουργείο.